Και αυτό που προβληματίζει, Αντώνη, τις αγορές, την Κομισιόν, όλους τους διεθνείς οργανισμούς, δεν είναι μόνο το έλλειμμα, κυρίως είναι το χρέος. Αυτό είναι το ανησυχητικό. Και το χρέος, όσο δεν μειώνονται οι δαπάνες, θα διωγγώνεται. Αυτό φοβούνται οι αγορές. Τώρα, σε ό,τι αφορά στο μέτωπο των δαπανών, η κυβέρνηση φαίνεται αποφασισμένη να δώσει το μήνυμα ότι προχωράει άμεσα σε περικοπές δαπανών. Και σήμερα, 30 Δεκεμβρίου, εστάλει εγκύκλειος από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους προς όλους τους δημόσιους οργανισμούς, τα τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης για περικοπές, για περαιτέρω μειώσεις στις δαπάνες των δημόσιων οργανισμών. Τι ζητάει τώρα με την εγκύκλειο αυτή ο Υφυπουργός Οικονομικών, ο κ. Σαχινίδης? Ενημερώνει πρώτα απ' όλα ότι δεν θα πληρώνεται καμία υπέρβαση στις πιστώσεις. Δεν θα εκδίδεται η κοινή απόφαση του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Οικονομικών για να πληρώνεται οποιαδήποτε υπέρβαση στις πιστώσεις που ήδη έχουν προϋπολογιστεί. Το Γενικό Λογιστήριο θα πρέπει να ενημερώνεται από τις υπηρεσίες, από τα Υπουργεία, κάθε μήνα με ειδικό έντυπο για την πορεία της εκτέλεσης του προϋπολογισμού και το πώς τρέχουν οι πιστώσεις που τους έχει χορηγήσει. Ακόμη, ζητείται περιορισμός των δαπανών για υπερορίες, περιορισμός των μετακινήσεων στις απολύτως αναγκαίες και μόνο όπου δεν υπάρχουν αρμόδιοι υπάλληλοι στα γραφεία του εξωτερικού. Όσο για τις μισθώσεις ακινήτων, ζητείται πρώτον να χρησιμοποιούνται τα ακίνητα του δημοσίου και εκεί όπου προχωρούν σε ενοικιάσεις, σε μισθώσεις ακινήτων, οι αυξήσεις που θα δίνονται σε περίπτωση ανανέωσης των συμβολών να είναι στα όρια του πληθωρισμού. Ζητά επίσης από τις υπηρεσίες να μειώσουν την κατανάλωση του ηλεκτρικού ρεύματος, να μειώσουν τις δαπάνες για τις τηλεπικοινωνίες, κυρίως για τα κινητά τηλέφωνα, τις δαπάνες για τα αναλώσιμα, τις δαπάνες για δημόσιες σχέσεις, αλλά και να περιορίσουν τη χρήση των κλιματιστικών και να εξορθολογήσουν τις δαπάνες για φυσικό αέριο και για θέρμανση.